Σιγά μη δώσω 300 € για το Γεωργάκι που έχει ακμή. Της ηλικίας είναι. Θα περάσει. Και δεν τα δίνω να πάρω εγώ καμιά ρετινόλη έτσι να σφίξω. Γιατί γελά? Το έχω ακούσει πολλές φορές. Ρετινόλη ή να κάνω καμιά... Είναι εκεί που σκέφτεται η μαμά. Είναι συγκεκριμένο το budget. Τι να το κάνω τώρα, να το κάνω αντιγύρανση για μένα ή να το κάνω θεραπεία ακμής για το παιδί. Δεν είναι. Δεν είναι αστείο. Όχι, δεν είναι καθόλου αστείο. Το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές όταν εξηγώ ότι χρειάζεται ένας αριθμός συνεδριών για να μπορέσει το παιδί να ξεπεράσει τις εξάρσεις, να καθαρίσουμε το δέρμα, να το ισορροπήσουμε, να αποφύγουμε να μείνουν για πάντα σημάδια στο πρόσωπό του. Γιατί όντως η ακμή είναι της ηλικίας και μπορεί... Η εφηβική, έτσι. Υπάρχουν πολλά είδη ακμής. Αλλά όντως μπορεί να φύγει πάρα πολύ γρήγορα, όμως είναι πάρα πολλές οι περιπτώσεις που μπορεί να πάρει πάρα πολύ καιρό και αυτές οι φλεγμονές που γίνονται ξανά και ξανά να αφήσουν ουλές ή και δυσχρωμίες πάνω στο δέρμα. Ναι. Αυτό που πετυχαίνουμε με τις φροντίδες δέρματος για την ακμή είναι να μειώσουμε το χρόνο που το παιδί θα ταλαιπωρηθεί με την ακμή και να αποφύγουμε να μείνουν για πάντα σημάδια στο πρόσωπό του. Οπότε, από τη μία έχουμε την υγεία του μεγαλύτερου οργάνου του ανθρώπου, του δέρματος, και από την άλλη έχουμε και την ψυχολογία του εφήβου, που είναι πάρα πολύ άσχημη με το bullying που δέχεται με την ακμή. Καλά, θα το σκεφτώ τι θα κάνω και βλέπουμε. Σκέψου και θες εσύ τις προτεραιότητές σου με βάση το budget. Προφανώς. Θέλεις να τα κάνεις αντιγυραντικά προϊόντα για σένα, θέλεις να πάρεις του παιδιού το καινούργιο ζευγάρι πανάκριβα αθλητικά παπούτσια που ζήτησε, ή θα βοηθήσουμε το δέρμα του να αντιμετωπίσει την ακμή. Όλα είναι θέμα προτεραιοτήτων.